οι άνθρωποι που δεν μπορούν να ξεχάσουν, που δεν μπορούν να πάψουν να σκέφτονται τον άνθρωπο με τον οποίο δεν είχαν κανονική σχέση. Είχαν κάποιες συναντήσεις, τίποτα το ξεκάθαρο και δεν μπορούν να το ξεχάσουν, να πάψουν να το σκέφτονται. Αυτό ονομάζεται φανταστική προσκόλληση και συμβαίνει όταν ο νους προσκολλείται στην πιθανότητα το τι θα μπορούσε να έχει γίνει. Και αυτό συμβαίνει όταν ο άνθρωπος έχει ανικανοποιητές ανάγκες για αγάπη, αναγνώριση, ασφάλεια. Τότε ο νους, οι άνθρωποι προσκολούνται στην εξειδικευμένη εικόνα ενός ανθρώπου. Και επειδή το μυαλό δεν μπορεί να ξεχωρίσει τη συναισθηματική φαντασία από την πραγματικότητα. Γι' αυτό στον άνθρωπο φαίνεται τόσο φυσιολογικό και αληθινό αυτό που συμβαίνει. Γιατί για το νευρικό σύστημα είναι εντελώς αληθινό. Όμως στην πραγματικότητα δεν σου λείπει αυτός ο άνθρωπος. Σου λείπει, δηλαδή έχεις προσκολληθεί στην πιθανότητα το τι θα μπορούσε να έχει συμβεί. Αυτό χρειάζεται να καταλάβουν όσοι έχουν τέτοιο θέμα. Να κάτσεις, να αναλύσεις ότι εσύ το έχεις σκεφτεί αυτό. Ότι αν ήμασταν μαζί θα με φρόντιζε, θα μου έκανε. Είναι τόσο ωραίος. Είναι δηλαδή στο δικό μου το μυαλό που το σκέφτηκα. Δεν είχε κάτι, δεν μου είπε κάτι. Δεν είναι, άρα είναι καθαρά δική μου ιδέα που έχω προσκολληθεί σε αυτή την ιδέα. Είναι αυτό που λέω σε πολλά βιντεάκια, όταν έχουμε προσκολληθεί στο μυαλό μας. Όταν η προσοχή είναι στο μυαλό. Από εκεί και προκύπτουν, δηλαδή τα προβλήματα. Έχω χωρίσει πριν 100 χρόνια και όποτε το θυμάμαι, δηλαδή όποτε η προσοχή μου πάει στο μυαλό, στεναχωριέμαι. Και ξεκινήσουν και γιατί και πώς και γιατί. Ενώ στην ουσία είναι δική μου φαντασία. Και νομίζω ότι μου λείπει αυτό το άτομο. Ενώ μου λείπει αυτό που φαντάστηκα. Που τον είπα τέλειο και λέω εσύ. Εσύ θα με κάνεις βασίλισσα. Καταλάβατε τι γίνεται. Γι' αυτό και λέω να κοιτάμε το τι είμαστε. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, παιδιά. Αν καταλάβεις τι είσαι, θα καταλάβεις και όλα τα υπόλοιπα. Πώς λειτουργεί το μυαλό, η προσοχή κτλ. Αυτά ήθελα να πω σε αυτό το βιντεάκι. Επειδή στο προηγούμενο ανέβασα για τις σχέσεις και λέω κάτσε να πω και αυτό. Καλή συνέχεια, παιδιά.